Γιατί είσαι. Τι κάνετε, παιδιά, πώς είστε, καλημέρα, τελειώσαμε. Hello, κόσμε, τι κάνετε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Hello κόσμε, τι κάνετε, ελπίζουμε να είστε πάρα πολύ καλά. Στο σημερινό βίντεο είμαστε για άλλη μια φορά εδώ πέρα με τον αδερφό μου τον Θανάση, που να σημειωθεί ότι με έβαλε αναγκαστικά να το κάνω. Ψέματα λέει, αυτός ήθελε, με παρακαλούσε, στα πόδια μου έπεφτε. Μόλις ξύπνησα εντωμεταξύ, 1 παρά 5. Μάκη, τι λέει. Πετάσε. Ο Μάκης δεν είναι. Χαζός βλάκα. Ο Χρήστος της Μαρίας που σου έλεγα. Πολύ μαλάκα, σας. Και είμαστε λοιπόν εδώ πέρα για να δοκιμάσουμε κάποια πάρα πολύ περίεργα snacks. Ίσως είναι τα πιο περίεργα που έχω δοκιμάσει ποτέ στη ζωή μου. Βασικά όχι ίσως, είναι σίγουρα Θανάση. Είναι από την Ταϊλάνδη. Οπότε έχει ανθρώπους μέσα. Έχει μέσα και έντομα. Αλλά... εντάξει ρε βλάκα, κάθε Κυριακή εμείς αντί να πηγαίνουμε εκκλησία δεν βγαίνουμε για να μαζεύουμε έντομα. Βλάκα και ανθρώπους τώρα. Αν γουστάρετε λοιπόν τον Θανάση αυτό εδώ πέρα το πλάσμα το καταπληκτικό, πατήστε ένα μεγάλο like. Ρε Θανάση, βαριέσαι που ζεις. Όχι, η γυναίκα μας έχει πεθάνει τα παιδιά. Αν γουστάρετε λοιπόν τον Θανάση, πατήστε ένα μεγάλο like στο βίντεο. Γράψτε ένα σχόλιο οπωσδήποτε από κάτω ότι τον γουστάρετε τρελά. Πόζαρε στην κάμερα. Δεν ποζάρω. Καλά ντε. Είμαι μέσω συμβολέου, δεν επιτρέπεται. Και κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε τα επόμενα βίντεο. Γιατί είναι συναρπαστικά τα επόμενα. Έρχονται μεγάλες ανατροπές και ίντρικες μέσα σε αυτό το κανάλι. Το κουτάκι λοιπόν λέγεται Monster Box. Σου αρέσει το όνομα? Monster Box. Δεν υπάρχει καλύτερο. Δεν ξέρω. Τι κάνεις? Τόσο απλό ήταν. Γιατί είσαι. Στην ψεύτια. Έχει μέσα όλα αυτά εδώ πέρα τα καλούδια που φαίνονται. Όπω καλούδια. Και τώρα δεν φαίνομαι εγώ. Όλα αυτά εδώ πέρα τα καλούδια. Μιλάμε, αυτά τα καλούδια είναι για τους πρόσκοπους. 1 μήνα στο βουνό, του κυνηγάνε αρκούδες, δίνουν αυτά σε αρκούδα και πεθαίνει αρκούδα. Πάμε λοιπόν στο πρώτο που είναι κάτι σε τροφή γάτας. Δεν ξέρω. Αχ, είναι γαριδάκια γαρίδας. Αυτό είναι γαρίδα. Είναι εδώ λέει. Τι λέει ρε μαλάκα, τα Ιρλανδέζικα είναι. Στις γαρίδες τέλος πάντων. Εν τω μεταξύ είναι λέει ταϊλανδέζικο. Καλό είναι. Περίεργο. Καλό είναι για να πεθαίνει αρκούδα. Είναι κάτι αρκετά περίεργο, αλλά δεν ήταν άσχημο μπορώ να πω. Πικάντικο θα το έλεγα. Πόσο βάζεις? Πού? Σε αυτό? Στα 1-0. Στα πόσα? Στα 10. Και άμα θα βάλω εγώ στα 20. Δεν βάλεις στα 20. Εντάξει, θα βάλω στα 10. Άντε βάζω ένα 7. Πας στο γάλα. Εσύ πόσα βάζεις ρε? Μετά. Αφού εδώ, 7 λέω. Ξαναπες το λίγο. Εσύ πόσα βάζεις? Όχι, το 7. Το 7. 7 βάζω, άντε. Εγώ βάζω 7 κι εγώ. Πάμε σε κάτι πατατάκια. Άμα είναι πάμε στα πατατάκια ρε. Τα οποία έχουν δύο γεύσεις. Λες και είναι κέτσαπ. Τι κέτσαπ ρε, τη γαρίδα δεν τη μυρίζεις? Λες και έχουν ψοφήσει 50 γαρίδες είναι. Λες και έχεις να κάνεις μπάνιο τουλάχιστον 50 χρόνια. Πολύ καλό είναι, παιδιά, φάντε. Βάζω 10 στα 10. Να θυμηθώ όλους που μισώ. Να στείλω κάτι πακετάκια. 0. Πάμε σε κάτι το οποίο είναι αρκετά περίεργο. Είναι παπάγια αλατισμένη. Σου αρέσει η παπάγια? Δεν έχω φάει ποτέ στη ζωή μου. Ούτε εγώ έχω φάει παπάγια. Παπάγια! Στάσου παπάγια! Στάσου παπάγια! Ωχ, τι έχω κάνει τόσο κακό. Ρε μαλάκα, λες και έχουμε πάρει Τσάι του βουνού ρε μαλάκα και θα το φάμε τώρα. Ποιος βρίσκεις ρε μαλάκα? Ένα μικρό κομματάκι. Πολύ χάλια είναι. Πολύ χάλια ρε. Πολύ χάλια. My name is Bond. Δεν θέλω καν να βαθμολογήσω την αηδία μα. Καλά έχω υπερταλαντισμά που να ήταν νύχια ανθρώπου ρε μαλάκα. Νύχια ανθρώπου αποξηραμένα στον ήλιο. Όχι ρε μαλάκα, γι' αυτό βρωμάει. Γιατί τόσο πολύ ρε μαλάκα? Δεν το τρώω εγώ. Δεν μας φέρει ρε. Δεν μπορείς να βάζεις πως καίει ρε. Πάει. Ένα πολύ μικρό κομματάκι. 0. Πάω να κάνω μια καταγγελία στο ταϊλανδέζικο κουτί σίγουρα γιατί θέλουν να μας εξοντώσουν. Είμαι σίγουρος ότι έχουν κάνει πλέον σχέδιο για να εξοντώσουν όλους τους Έλληνες. Μπράβο, από τα σκατά στα πόσκατα. Πάμε σε αποξηραμένα φύκια. Γιατί άμα δεν τρώω εγώ αποξηραμένα φύκια. Δηλαδή μετά από ένα χταπόδι υπέροχο, ένα αποξηραμένο φύκι είναι αρμονία. Αποξηραμένο φύκι λέει, το πήραν και από το θερμαϊκό μαλάκα, το βάλανε λίγο στον ήλιο, το πετάξανε και λίγο πίσω και εντάξει. Φάντος είναι το αυτό μα. Ο θερμαϊκός ο ίδιος. Στο kitchen bar που βγάζει όλες τις βρωμιές, πάω και τις τρώω τις βρωμιές, λες και αυτό κάνουν. 0. Α, θα το καλό σε καλύτερο πάμε. Πάμε σε κάτι το οποίο είναι κλωστές από ψάρι. Και μάλιστα, τι είναι αυτό τώρα, τσιπούρα, φάλαινα. Φάλαινα είπε.
Όχι, ρε γαμώτη. Δεν λες να είναι από το τέρας του Λόχνες. Τι χαζό παιδί αδελφό έχω, ρε. Τι κάνει, ρε. Άρα δεν γίνεται αυτό, ρε. Έχει δημασιέται. Τσιμπούρα πρέπει να είναι, ξέρεις. Ρε παιδιά, πρέπει να πάω στο ψαριταβέρνα. Ιταλιάνοι δηλαδή πρέπει να ρίξω βόμβα. Μην δεν βγαίνει τόσο άσχημα. Ω, φύγει, φέρ' το από τη θάλασσα, φάρ' το. Μέχρι να πάει στην Ελλάδα θα εξαρθεί. Πάμε στο τελευταίο αλμυρό, ευελπιστώ τουλάχιστον να είναι το τελευταίο. το Είναι σπόροι από ηλιόσπορο. Πόσο χάλια να είναι αυτό, ρε. Αλλά τι να έχουν κάνει. Και λένε το έχουν πτύξει θάλασσα επίτηδες. Ω μαλάκα, αισθάνομαι. Φωνάζει, ρε, αστυνομία. Δεν είναι τίποτα, ένα θεατρικό που κάνουμε για το άμπα του κανάλι. Αισθάνομαι ότι είμαι καναρίνη αυτή τη στιγμή. Γλυκό είναι. Και αλμυρό μαζί. Σε σχέση με τα άλλα, αριστούργημα είναι. Όσο απλά Κάτσε να καλό. τα φάω το όλο. Ένα καλό που έχει αυτό. Όχι, Δεν εκεί, έχει εκεί. ψάρι. Τα σπόρια. Κρουτσου, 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 κρουτσου. Φτύνε. Αυτά είναι ήδη έτοιμα. Τελειώνουμε. Σκεπτικό. 7. Τι είναι αυτό, ρε, δικέ μου. Πάμε σε κάτι το οποίο μου θυμίζει λες και κάποιος έχει ξεράσει σοκολάτα. Για να δω την ξερασμένη σοκολάτα. Τι είναι αυτό, ρε. Δεν έχω ιδέα. Είναι φυστικό βούτυρο. Τσουλού επίπεδο. Σουλού επίπεδο. Είναι πολύ ωραίο. Αυτό το ψαλίδικο θα τον είχε. Πάλι για λες. Άλλη για λες. Μαλάκα, άμα να κόβεις ανήγες, τι ανοίγουμε με αυτό. Πες ρε. Πάρα πολύ ωραίο. 10. Εγώ. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα το δοκιμάσαμε χθες το βράδυ. Είχαμε όρεξη για γαλατάκι, σοκολατούχο γάλα. Καλύτερα να είχαμε δοκιμάσει λίγα αυτό. Αλλά εντάξει. Αλλά εντάξει, όχι, ο Θεός έτσι να μας έχει χτίσει να πάμε να παίρνουμε τα χάια να πούμε. Φτάνει! Χάια, έφαγα κάτι νούντους να πούμε, λιγμένα ήταν η όλη την Ιαπωνία έχω πάρει να πούμε. Τώρα έχω πιάσει και Ταϊλανδία, Ιαπωνία. Είναι ταμπλέτες λοιπόν με σοκολατούχο γάλα. Εμένα μου άρεσαν προσωπικά. Βάζω όχι. 7. Ο Θανάσης δεν του άρεσε. Πόσο βάζει? 3. 3. Πάμε σε κάτι το οποίο μπορείς να το συνοδέψεις και με τον καφέ σου. Ναι, δεν το ζεις. Καυτέρες τι θα φέρνει μαζί με το καφέ. Στην Ταϊλάνδη. Όχι στην Ελλάδα. Γιατί μυρίζει καφέ με φιστίκι. Αν τα φάτε μαζί με καφέ, θα πεθάνετε. Αν τα φάτε και ξεχωριστά, θα βγάλετε τη τρίτη ρόγα. Και σου έχω πει αυτά τα κουτιά που γεμίζουν ρόγες. Δεν ήταν ωραίο. Καλό ήταν. Τι λες, παιδί μου, φιστίκι με γεύση καφέ. 6 το βάζω σίγουρα. 6-3. Πάμε σε κάτι το οποίο λογικά είναι ζελεδάκια. Ελπίζω όχι από ψάρι. 10. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα για το καλύτερο απ' όλα. Πόκι με γεύση σοκολάτα και μπανάνα. Πω. Γελάς μαλάκα. Εγώ ρε μαλάκα. Πάμε έξω ρε. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Έτσι λέμε ρε παιδί μου, γιατί κάνουμε το βίντεο. Βλάκα, χαζέ. Παιδιά, μυρίζει καταπληκτικά. Μυρίζει σαν εκείνο το. Κάτσε ένα κανονικό ρε μαλάκα. Αγαπώ φουλίτσι μου, φατσουλίνι μου, ό,τι κου είσαι. Σ' αγαπώ πάρα πολύ, είμαστε τέλειοι, είσαι τέλεια. Στο πόκι 10, εντάξει, δεν χρειάζεται καν ερώτηση. 3. Πέρα τους κάσω εγώ. Σαν βοτσαλάκια είναι. Λες και έχεις πάει στη θάλασσα και έχεις μαζέψει βοτσαλάκια. Εγώ βάζω ένα 3. 1-0. Παιδιά, Αυτό ήταν ευτυχώς. Δεν αντέχω άλλο πραγματικά. Δεν αντέχω άλλο. Δεν θέλω άλλο ψάρια 2 χρόνια. ήταν το κουτί πραγματικά πάρα πολύ όμορφο. Ό,τι χου. Πάρα πολύ ωραίες οι συσκευασίες. Εντάξει, ωραίες ήταν. Τέλειο. Σαν συσκευασίες ωραίες ήταν. Άμα είναι βλάκα στη συσκευασία, σου φέρω σκατά μέσα σε πολύ ωραία συσκευασία, ρε. Ρε, τη συσκευασία δεν θα έχει καλύτερη, ρε. Καλύτερη δεν θα έχει, αλήθεια σου λέω. Αλλά νομίζω ότι όντως ήταν ο Τουχού. Καλή προσπάθεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Monster Box για αυτό. Ευχαριστούμε υπερβολικά πολύ που να σα γυρίσει, ρε μπάσταρτα. Το έβαλα μέσα στην καρδιά μου. Μην ξεχάσετε λοιπόν να πατήσετε ένα μεγάλο like στο βίντεο, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και να μας ακολουθήσετε σε όλα τα social media, Instagram κτλ. Κάνουμε πάρα πολλά πράγματα στα social media μας. Δεν έχουμε σταματήσει να κάνουμε πράγματα. Ευχαριστούμε πολύ που είδατε το βίντεο. Φιλάκια πολλά.